Λοιπόν, αυτό είναι το part 2. Πάμε, full ζέστη, επιτέλους. Full ζέστη. Είδες που ήταν εδώ. Ζέστη. Έχεις ψάξει 1.000.000 φορές. Ζέστη. Εδώ είναι το κρυφό δωμάτιο. Τώρα πού εδώ? Αφού σου λέω, λέει ο Σιβ, κρυφό δωμάτιο. Δεν φαντάστηκε ότι θα είναι πίνακας. Δηλαδή, μυαλό θέλει, όταν σου είπα κρυφό δωμάτιο, δεν κατάλαβες ότι θα είναι πίνακας. Μα παιδί μου, εδώ πέρα να δοκιμάσω. Αφού δεν είναι, παιδί μου, δεν είναι στις τρύπες. Ζέστη. Εγώ πρέπει πως δεν έχεις μπει, που έχεις πεταχτεί 1.000 φορές από τον πίνακα. Ζέστη. Φουλ ζέστη. Εδώ. Πάρα πολύ. Πεθαίνεις αν ζέστη. Όχι απλά πεθαίνεις. Πάει, λιποθύμησα. Μα πώς δεν το βρίσκεις? Δεν είναι στις τρύπες σου λέω. Πού είναι? Να ξέρεις, δεν μπορείς να μπεις έτσι, πρέπει από κάπου να πηδήξεις. Καλά, σε έχω καταβοηθήσει όμως τώρα, τέλος πάντων. Πήδα σε κάποιον πίνακα και θα μπεις. Όχι εδώ, σε άλλον πίνακα. Πάντως είσαι full κοντά. Καλά, εντάξει, τώρα θα το βρεις. Γιατί σε έχω καταβοηθήσει. Δεν το βρίσκεις. Ακούς, παιδί μου. Ναι. Πώς δεν το βρίσκεις? Καλά. Ιωσήφ, είναι πανεύκολο. Κάνε λίγο παρκούρ. Καλό παρκούρ. Πηδάω. Καλό παρκούρ. Κάνε. Από το δεύτερο σκαλοπάτι πρέπει να πηδήξεις. Εγώ έτσι το έκανα τουλάχιστον, τώρα δεν ξέρω. Ρε, έχεις πηδήξει 1.000 φορές και δεν μπαίνεις. Γιατί? Δεν ξέρω. Εδώ πες να είναι. Έχεις πηδήξει 1.000 φορές πάντως εκεί. Μπορώ και με το τρίτο. Τι μπορείς? Και με το τρίτο. Δεν ξέρω, είναι λίγο μακριά με το τρίτο. Εγώ με το δεύτερο το έκανα, τώρα με το τρίτο δεν ξέρω αν γίνεται. Έλα ρε Ιωσήφ, δεν γίνεται να μην το βρίσκεις. Καλά. Δεν το περίμενα τόση ώρα για να βρεις αυτό και έχουμε άλλα 2 μετά. Κάνε παρκούρ. Δεν είναι εκεί που πηδάς, αλλού είναι, σε άλλο τοίχο. Πολύ κοντά είσαι. Μα τι κάνεις? Πώς πήρα κορνίζα? Δεν μετράει, να ξέρεις, το λέω. Μα από εδώ δεν φτάνει εκεί. Στο άλλο να ξέρεις θα σου ξανακρύψω ένα έξτρα. Γιατί αυτό δεν μετράει. Αφού σου λέω κατά λάθος. Μπράβο, δεν πειράζει. Ωραία, και το ένα είναι κάπου που δεν έχω έξω, είπες ότι είναι. Το ένα ναι και το άλλο δεν είναι ούτε έξω ούτε μέσα. Ωραία, εδώ μου είχες πει την άλλη φορά. Άνοιξε το. Το είχα ανοίξει. Εδώ δεν μου είχες πει ότι ήταν ζεστό. Ναι, full. Και σου έχω πει να μην το κρύβεις στις κορνίζες, γιατί τις πάω εγώ τις κορνίζες, κατά λάθος. Τι να με τις κρυψώνεις, αφού εκεί είναι οι καλύτερες κρυψώνεις πάντα. Εδώ πέρα, για περίμενε λίγο. Πρέπει να πάω λίγο πιο μακριά για να δω κάτι.
Μπορείς να μην πατάς shift γιατί δεν πρόκειται και να είναι κάτι, δεν πρόκειται να το ανοίξεις. Κάτι έχει πάει λάθος, να ξέρεις. Γιατί? Εσύ πατάς μες στην τρύπα τώρα. Ναι. Εγώ τι είναι, μωρή Ιάκωβε. Και γιατί δεν μπορώ να το πάρω, δηλαδή. Δεν ξέρω. Εκεί είναι, ναι, αλλά γιατί δεν μπορείς να το πάρεις. Δεν μπορώ, εγώ το πατάω τόση ώρα. Περίμενε λίγο, μην το πάρεις, κοίτα λίγο. Για πήγαινε λίγο, μην πέσεις, πάτα shift, βλέπεις. Ναι, για βάλει λίγο χώμα. Περίμενε, από εδώ μπορείς να το πατήσεις, για πάτα το, μην το πάρεις όμως. Όχι. Πώς γίνεται, δεν μπορείς. Δεν μπορώ. Γιατί. Δεν ξέρω. Παιδί μου το πατάς. Ναι. Γιατί δεν μπορείς να το πάρεις. Καλά. Για φύγε λίγο να δεις εγώ πώς μπορώ να το πάρω. Κοίτα τι θα ανοίξει το chat, κοίτα. Να το. Πώς το ανοίγει. Ξέρω εγώ. Ναι, εμένα με αφήνει, το πατάω τόση ώρα. Παιδί μην πατάς shift, του λέω. Μα και πάλι δεν πατάει κάτω το χέρι. Καλά, εντάξει. Ωραία, 2 παραπάνω στο άλλο. Μα γιατί 2 παραπάνω. Αφού το αυτό δεν μπορείς να πάρεις. Εγώ τι σου φταίω, εσύ το έφτιαξε έτσι. Αφού εγώ μπορώ να το πάρω. Εσένα να είναι το χειρό. Εντάξει. Άλλο ένα σημαίνει και το άλλο είναι στο άλλο. Μα εγώ έξω τι φταίω που θα μου βάλεις και άλλο ένα παραπάνω. Τι τέτοιο. Αφού δεν μπορείς να το πάρεις, οπότε στο άλλο. Θα βάλω άλλο ένα. Δεν ξέρω εσένα και δεν σε φτάνει. Δεν φτάνει εσένα. Ξέρεις να είναι πιο ψηλά το σκύλ σου. Όχι, δεν. Ναι, μωρέ. Μα τι κοιτάς μια ώρα εδώ. Θέλει λίγο να δω κάτι. Μα τι έγινε. Πώς δεν πέθανες. Ισχύει. Το άλλο πως δεν το βρίσκω ποτέ, να ξέρεις. Να σου λέω πάλι κρύο ζέστη για να τελειώνουμε γιατί δεν μπορώ άλλο. Ναι. Ωραία, full κρύο. Κρύο. Το έχεις ανοιχτό. Ναι, κρύο. Κρύο. Ζέστη. Πολύ ζέστη. Εδώ είναι πολύ ζέστη. Όχι, τώρα όχι. Κάπως ούτε κρύο ούτε ζέστη. Πιο ζέστη. Φουλ ζέστη. Μα τι φουλ ζέστη. Φουλ ζέστη είναι εδώ. Το ξέρω πάλι για το παίρνει. Δεν γίνεται να μην το παίρνει. Τότε εντάξει, πρέπει να πετάξει το τάμπλετ μετά. Αφού εδώ είναι, Μαριάκοβε. Ωραία. Από πού πας, από εκεί, αφού σου λέω κρύο από εκεί. Άρα προς από αυτή τη μεριά, από αυτή. Να, γι' αυτό και εγώ σου λέω γιατί βάλεις αυτό πάνω εδώ. Ποιο πάλι. Αυτό το χώμα, εδώ. Αφού έτσι ήταν. Να ξέρεις, μπορεί να πρέπει να πας από κάποια άλλη μεριά. Δηλαδή μπορεί να πρέπει να πάω και από εδώ. Δεν ξέρω, δεν σου λέω, πάντως δεν είσαι από τη σωστή μεριά, αλλά είσαι αφού ζέστη. Κάτσε, αν πάω από εδώ και πέσω από εδώ πάει. Μπράβο. Από εδώ είναι full ζέστη. Εδώ είναι άπειρα, εντάξει. Τι είναι αυτό. Γιατί κάτω από αυτό έχει λίγο τέτοιο. Τι λάβα. Δεν ξέρω. Περίμενε να πατήσω το κρεβάτι. Α, ναι.
Έλα, είσαι full ζέστη. Όχι από κύριο, Steve. Ωραία, για περίμενε. Άρα είναι προς αυτό. Να το. Τι να του. Μπράβο. Έλα, πάρ' το. Πήγα να πάρεις και τα άλλα. Εντάξει, καρκά δεν τα βρήκες μόνος σου. Σε είχα καταβοηθήσει, αλλά τέλος πάντων. Ωραία, πάρτα, τα πήρες όλα. Πώς έχεις, 5? Ναι. Ωραία, πάμε στο κτίριο τώρα και βρες πώς να μπεις. Ωραία. Τώρα να σε δω. Από που θα μπεις. Όχι, δεν πρέπει να κάνεις parkour. Α, δεν πρέπει. Δεν πρέπει, όχι. Από κάπου αλλού μπορείς να μπεις. Ακόμα και αυτό έκανα δύσκολο, από εκεί που πρέπει να μπεις. Εδώ όμως δεν σε βοηθάω καθόλου και 1 ώρα να περάσει. Πάντως ξέρεις αυτό εκεί πέρα που δεν περνιόταν, δεν μετράει που θα μου βάλεις άλλο ένα. Πού δεν περνιότανε? Όχι δεν περνιόταν, δεν μετράει εκεί πέρα που τέτοιο. Δεν φταίω εγώ όμως, γιατί με να πατιέται. Αν εσένα δεν πατιέται, δεν φταίω εγώ. Μπορώ να πάω από εδώ. Όχι, όχι. Πρώτα δεν έχει να μπει. Πήγαινε αν θέλεις, αλλά δεν έχει να μπει κάπου. Είδα μια τρύπα εκεί πέρα. Δεν υπάρχει τρύπα. Ανέβαλα, δεν υπάρχει καμία τρύπα. Μα πώς μπαίνεις πάλι? Εγώ το έχω δείξει τα παιδιά. Α, εκεί πάνω ήσουνα. Το θέμα όμως είναι πώς ανεβαίνεις εκεί πάνω που ήσουνα. Δεν ξέρω, σου λέω. Το ξέρεις και έχεις βάλει μυστική σκάλα. Το ξέρω. Έχω βάλει αόρατη, μπάργερ έχω βάλει. Τι λες? Μα τι ψάχνει, ρε, είναι δυνατόν να έχω βάλει μυστική σκάλα, υπάρχει. Όχι, αλλά πάω κοντά, μήπως γίνει. Υπάρχει, αλλά στο αυτό το Minecraft που έχουμε εμείς δεν υπάρχει. Ωραία, Δύσκολο. τίποτα. Δεν γίνεται να μπεις. Όχι, εντάξει, γίνεται να μπεις. Αν στο είχα φτιάξει εγώ θα έβρισκες από όπου θα έχεις βρει. Όχι. Και δεν θα μου πήγαινε το μυαλό. Όπως και εσένα δεν θα σου πάει το μυαλό. Από εκεί που μπαίνεις. Το εξής είναι κάπου από το σπίτι μπορείς να μπεις. Δεν σου λέω. Μπορείς. Δεν σου λέω. Τώρα όμως μη μου λες αν είναι κρύο ζεστό. Όχι, δεν σου λέω. Ψάξε όπου θέλεις. Αγούρι, ακόμα εκεί μέσα τώρα έχεις βάλει ότι στο επόμενο θα έχει 6. Να πάω και από εδώ. Δεν πειράζει, θα βάλω κι άλλα. Θα προσθέσω. Τουλάχιστον να προσθέσεις ένα. Θα δω. Γιατί κοίτας το πριλίβατο. Πού είναι? Πάλι έχεις περάσει. Είναι από κάπου αλλού μπαίνεις. Πάλι έχεις περάσει 1000 φορές. Που μου λες ότι έχω περάσει 1000 φορές που δεν έχει τίποτα. Ναι, ναι. Μα παιδί μας, εκεί γύρω εδώ πέρα βλέπεις τίποτα. Δεν σου λέω.
Είναι πολύ δύσκολο να μπεις. Πρέπει να έχεις πολύ μυαλό να το σκεφτείς. Βρέχει. Κολοκαιρό, κολοκαιρό. Πάμε. Τόκις. Καλά, δεν νομίζω. Όχι, θα το βρεις σίγουρα. Εντάξει. Μπορεί να αργήσει λίγο, αλλά θα το βρεις. Γιατί δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αν θες ανέβα. Το κάπου έχω ξεχάσει κάποια τρύπα ανοιχτή. Όχι, όχι. Πω, είναι πάρα πολύ τέλειο από εκεί που το έχω κάνει να μπαίνεις. Μα πού είναι? Ισχύει. Ισχύει. Το βλέπετε. Εγώ πρέπει να μπω στο παράθυρο από καμιά τρύπα. Τι λες, μωρέ. Το βλέπετε, παιδιά, εσείς που μπαίνει. Για δείξε στα παιδιά που μπαίνουν. Ναι, εντάξει, ρε, για να δεις τα τέτοια. Από εκεί μπαίνει, το βλέπετε. Ωραία, ωραία, ωραία. Μα γιατί ήσουν από εκεί? Σχολείο που είναι. Μα πού είναι? Το είδατε, παιδιά, το είδατε. Δείξτε. Το έδειξα. Πω, δεν θα βρεις ποτέ την είσοδο. Και σου μένει κι άλλο τότε. Μ' αρέσει είναι τόσο δύσκολο ήταν το 3. Ναι. Καλά, μπορεί να μην κάνουμε μέχρι level 10, γιατί είναι πάρα πολλά από τον 10 level. Ναι, μέχρι 5 μπορεί να κάνουμε. Ναι, μάλλον μέχρι 5 θα κάνουμε, παιδιά, να ξέρετε. Καλά, θα δούμε κιόλας, δεν ξέρω. Όχι, 5 εγώ Γιατί δεν θα έχω και τόσες ιδέες. ναι, μέχρι 5. Καλά, θα δούμε. Μέχρι... Χαμήλα, ρμπά, Βρες το... Τι είπες? Κάτσε, πού είσαι? Να το, παιδιά. Γεια σου, Ιωσήφ. Μα πού είσαι? Παιδί μου, πίσω του. Τι έγινε? Να με, κοίτα. Μα τι είναι αυτό? Έλα, βρες το. Να το, παιδιά. Μα τι να το, παιδιά? Τι να το, παιδιά. Άντε, ρε, σου βγει 19 λεπτά το βίντεο. Μην το σκοτώσεις, μωρέ. Μα τι... Δεν θα σε σκοτώσω και θα κρατάω το δέμι της αθανασίας και θα το χάσεις. Αυτό πήγα να σου πω τώρα. Αυτό που είπα τώρα. Το ξέρεις, στο τέλος, όταν βάλεις όλα τα τοτέμ, θα πρέπει να παλέψεις με ένα boss fight και τα τοτέμ θα σου σώζουν τη ζωή. Εντάξει. Άντε, Ιωσήφ. Το ξέρω, δεν υπάρχει είσοδος. Δεν υπάρχει είσοδος. Πρέπει να σπάσεις. Όχι, εντάξει. Πρέπει να σπάσεις. Όχι, εντάξει. Πάω να το δείξω λίγο στα παιδιά πάλι. Να το, παιδιά, το βλέπετε. Το βλέπετε. Να το. Αλλά δεν το βλέπει ο Ιωσήφ. Δεν υπάρχει. Ναι, εντάξει, το έχω δείξει 1000 φορές και δεν υπάρχει. Για δείξω. Όχι. Για πείτε μου κάτω σχολεία αν θα το βρίσκατε εσείς.
Μα τι κοιτάς? Να το παιδιά, όχι εντάξει. Μην κοίτας εμένα, ψάχνε. Όχι. Καλά εντάξει, δεν το βρίσκεις ποτέ, γιατί εγώ δεν πάω εκεί πέρα. Όταν το πω μόνο πάω. Δεν είμαι χαζός όταν κοιτάς να πάω.